Αν θέλαμε να ορίσουμε λίγο το προφίλ των ανθρώπων που τους ταιριάζει η υπηρεσία Switch. Θα έλεγα σίγουρα άνθρωποι οι οποίοι χρειάζονται αυτοκίνητο, αλλά δεν είναι έτοιμοι να δεσμευτούν μέσω της αγοράς ή μέσω της μακροχρόνιας μίσθωσης. Μπορεί να βρίσκομαι σε μια μεταβατική περίοδο της ζωής μου, είτε οικογενειακά είτε επαγγελματικά. Μπορώ να ξεκινήσω με κάτι πιο οικονομικό. Στην πορεία οι συνθήκες να αλλάξουν, να πάω σε κάτι πιο πολυτελές. Μπορεί να θέλω να κάνω δώρο στον εαυτό μου μια πολυτέλεια ενός μεγάλου SUV. Μπορεί να θέλω να δοκιμάσω μια νέα τεχνολογία. Το Switch μου επιτρέπει να τα κάνω όλα αυτά, ακόμα και στο ακραίο σενάριο να πω κάθε μήνα να αλλάζω το αυτοκίνητο που χρησιμοποιώ χωρίς καμία επιπλέον χρέωση, χωρίς κανένα πέναλτι. Σεπτέμβρη μέχρι Ιούλιο κάποιος να έχει ανάγκη για ένα αυτοκίνητο Χ κατηγορίας, Αύγουστο να λείπει ένα μήνα, 20 μέρες για διακοπές και εκεί να αλλάξει εντελώς την κατηγορία του αυτοκίνητου και μετά από ένα μήνα να το ξαναεπιστρέψει. Και ένα βήμα παρακάτω. Μπορεί τον Αύγουστο να μην χρειάζεται καθόλου αυτοκίνητο. Γιατί να πληρώνει? Διακόπτει την σύνδρομή του χωρίς καμία χρέωση και από το Σεπτέμβριο, από τον Οκτώβριο την ξεκινάει πάλι με το αυτοκίνητο της επιλογής του.